θέσεις. Εδώ ο Παπαδόπουλος με τον Πατσατζόγλου περιμένουν. Η σέντρα είναι καλή, κεφαλιά, γκολ! 1-0 ο Ντουντού. Ο Ντουντού πρέπει να είναι ο σκόρερ με 1-0. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκόρ εδώ, ο Βραζιλιάνος. Σε αυτήν την σέντρα φάουλ του Τζόρτζεβιτς. Το κόσμος που πανηγυρίζει αυτό το γκολ που φέρνει τον Ολυμπιακό ακόμη πιο κοντά στους 32 του κυπέλλου ΕΦΑ. 1-0 με τον Ντουντού, τον Μπελούτσι και τον Γιώκο να πανηγυρίζουν. Η κεφαλιά ο Ντρόπνη βρήκε την μπάλα αλλά δεν μπόρεσε να την σταματήσει. Ξανά η φάση ο Τζόρτζεβιτς, η κεφαλιά του Ντουντού και το γκολ για τον Ολυμπιακό στο 54 1-0. Ξανά και ξανά από το φάουλ του Τζόρτζεβιτς, πιο ψηλά ο Ντουντού. Ο Ντρόπνη βρίσκει την μπάλα αλλά δεν την βγάζει έξω. 1-0. Εδώ οι παίκτες της Σκέρτα πέφτουν όλοι πάνω στον Αβραάμ και ο Ντουντού μένει μόνος του. Μαζί με τον Τοροσίδη πήδηξαν. Ο Ντουντού πρόλαβε το συμπαίκτη του και είναι αυτός ο σκόρερ. Ο Ντουντού που ξαναχτυπά κόντρα σε γερμανική ομάδα, είχε σκοράρει με τη φανέλα της Τσέσεκα Μόσχας εναντίον του Αμβούργου. Και να που οι παραδόσεις και τα σημάδια μετράνε στο ποδόσφαιρο.